Στο βίντεο αυτό θα δούμε τις βασικές δυνατότητες της εφαρμογής KeePass 2 που εγκαθίσταται μαζί με τη διανομή ασφάλειας. Ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν συχνά οι χρήστες είναι η ασφαλής διαχείριση των κωδικών πρόσβασης που διαθέτουν για τις διάφορες υπηρεσίες και τα συστήματα που χρησιμοποιούν. Τέτοιες υπηρεσίες είναι το email, ο λογαριασμός στο Facebook, ένας τραπεζικός λογαριασμός για Internet Banking, η σύνδεση στον υπολογιστή κατά την εκκίνηση του λειτουργικού συστήματος κτλ. Η αδυναμία των χρηστών να θυμούνται όλους αυτούς τους κωδικούς οδηγεί συχνά σε λάθος τρόπους διαχείρισης, όπως η χρήση του ίδιου κωδικού για πολλές διαφορετικές υπηρεσίες, η χρήση πολύ μικρών κωδικών που είναι εύκολο να υποκλαπούν, η καταγραφή των κωδικών σε αρχεία στον υπολογιστή χωρίς καμία ασφάλεια κτλ. Όλα αυτά μπορούν να οδηγήσουν στην υποκλοπή των κωδικών από τρίτους. Η εφαρμογή KeePass 2 βοηθάει για τη διαχείριση κωδικών με ασφάλεια. Το KeePass 2 αποθηκεύει τους κωδικούς σε κρυπτογραφημένη βάση δεδομένων, παρέχει μηχανισμό παραγωγής κωδικών, ένδειξη επίπεδου ασφαλείας για τον κάθε κωδικό και πολλές άλλες λειτουργίες. Πριν ανοίξουμε την εφαρμογή, ας εγκαταστήσουμε τα ελληνικά για την εφαρμογή που δεν είναι προεγκαταστημένα. Ανοίγουμε τον Firefox και επισκεπτόμαστε τη σελίδα keepass.info translations.html. Στυλίσαμε τις διαθέσιμες μεταφράσεις, βλέπουμε ότι υπάρχει η ελληνική με δύο διαθέσιμα αρχεία. Εμείς επιλέγουμε το δεύτερο που αφορά την έκδοση 2 του προγράμματος. Και αποθηκεύουμε το αρχείο. Στη συνέχεια ανοίγουμε το terminal και πληκτρολογούμε την εντολή sudo ναυτίλους, όπου ανοίγει με δικαιώματα διαχειριστή τη διαχείριση των αρχείων. Πηγαίνουμε στο φάκελο λήψης όπου κατέβηκε το αρχείο, βλέπουμε το αρχείο με την ελληνική μετάφραση και επιλέγουμε να αποσυμπιεστεί εδώ. Το αρχείο που παράγεται είναι το αρχείο greek.lngx. Κάνουμε αντιγραφή αυτού του αρχείου και στη συνέχεια πηγαίνουμε στον φάκελο usr lib KeePass 2 και εδώ πέρα επικολλούμε το αρχείο που φέραμε. Κλείνουμε τα παράθυρα και ανοίγουμε την εφαρμογή KeePass 2. Στο μενού πηγαίνουμε στο View, Change Language και επιλέγουμε τα ελληνικά. Πατάμε να επανεκκινήσει η εφαρμογή και βλέπουμε τώρα ότι είναι πλέον το μενού στα ελληνικά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων που θα αποθηκεύονται οι κωδικοί. Μπορούμε είτε πατώντας το πρώτο εικονίδιο από τη γραμμή εργαλείων ή πηγαίνοντας αρχείο νέο. Εδώ πέρα επιλέγουμε σε ποιον φάκελο να αποθηκευτεί η βάση, ας αφήσουμε στον προεπιλεγμένο και με τι όνομα, ας το ονομάσουμε για παράδειγμα My Passwords και αποθήκευση. Στο παράθυρο που ανοίγει μας ζητάει να δώσουμε κύριο συνθηματικό. Αυτό θα είναι το κλειδί με βάση το οποίο θα κωδικοποιηθεί η βάση που θα περιέχει όλους τους κωδικούς μας. Αυτό το συνθηματικό είναι και ο μόνος κωδικός που θα χρειάζεται να θυμόμαστε από εδώ και στο εξής. Ένας καλός τώρα κωδικός πρέπει να περιλαμβάνει πεζά και κεφαλαία γράμματα, αριθμούς και ειδικούς χαρακτήρες, ενώ το μήκος του να έχει αρκετούς χαρακτήρες. Εμείς τώρα ας βάλουμε τον εξής κωδικό. Κεφαλαίο. Βλέπουμε ότι καθώς πληκτρολογούμε τον κωδικό εμφανίζονται αστεράκια. Μπορούμε αντί για αυτό να πατήσουμε το κουμπί εδώ δίπλα με τις τρεις τελείες και να βλέπουμε τι ακριβώς πληκτρολογούμε.
Άρα εμείς θα πληκτρολογήσουμε, ξαναλέω, τον κωδικό D κεφαλαίο 1 παπάκι NOM1 παύλα A κεφαλαίο SF παπάκι LE 1 παπάκι S. Βλέπουμε ότι είναι ένας δύσκολος κωδικός για κάποιον να τον βρει. Φαίνεται εδώ πέρα και στην μπάρα που οπτικά μας δείχνει την ποιότητα του κωδικού. Βλέπουμε ότι είναι ένας ισχυρός κωδικός. Παρ' όλα αυτά όμως είναι και εύκολο σε εμάς να τον θυμόμαστε, γιατί προκύπτει από τη φράση διανομή ασφάλειας, τις δύο αυτές λέξεις, όπου κάθε λέξη ξεκινάει με κεφαλαίο γράμμα. Οι δύο λέξεις χωρίζονται μεταξύ τους με παύλα, όπου I το έχουμε αντικαταστήσει με 1 και όπου A το έχουμε αντικαταστήσει με παπάκι. Έτσι δημιουργούμε αυτόν τον ισχυρό κωδικό, το οποίο μπορούμε να το θυμόμαστε εύκολα. Και πατάμε OK. Και ξανά OK. Εδώ στις ρυθμίσεις δεν θα κάνουμε κάποια άλλη επιλογή. Λοιπόν, στη βάση που δημιουργήθηκε βλέπουμε ότι υπάρχουν ήδη δύο καταχωρημένα παραδείγματα για να μπορούμε να δούμε πώς λειτουργεί. Ας καταχωρήσουμε τώρα εμείς την πρώτη εγγραφή στη βάση. Είτε επιλέγουμε το τέταρτο εικονίδιο από τη γραμμή εργαλείων ή πατάμε το μενού επεξεργασία, προσθήκη εγγραφής. Έστω ότι θέλουμε να καταχωρήσουμε τον κωδικό από το email που κατέχουμε. Ας γράψουμε για παράδειγμα εδώ στον τίτλο, για να το ξεχωρίζουμε από τους υπόλοιπους κωδικούς, τη διεύθυνση του email. Έστω για παράδειγμα da.user2015@gmail.com. Στη συνέχεια στο πεδίο εικονίδιο εδώ δίπλα μπορούμε να επιλέξουμε ένα άλλο εικονίδιο, όπως για παράδειγμα αυτό το φάκελο, που να είναι σχετικό με τον τύπο του κωδικού. Στο όνομα του χρήστη πληκτρολογούμε το όνομα χρήστη για αυτή την υπηρεσία, όπου είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση da.user2015, και σαν συνθηματικό βλέπουμε ότι το πρόγραμμα έχει παράξει από μόνο του έναν κωδικό αρκετά ισχυρό, όπως βλέπουμε. Αν πατήσουμε και τις τρεις τελίτσες θα τον δούμε. Βλέπετε, είναι ένας στοιχείος κωδικός, ο οποίος είναι δύσκολο βέβαια να τον θυμόμαστε εμείς απ' έξω. Εμείς στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως θα πληκτρολογήσουμε εδώ τον κωδικό τον οποίο έχουμε εμείς για το email μας. 10.02.2015. Βλέπουμε ότι είναι πολύ πιο ασθενής από τον προηγούμενο κωδικό. Ενώ στο πεδίο URL θα πληκτρολογήσουμε τη διεύθυνση στην οποία μπαίνουμε για να συνδεθούμε στο email μας. https mail.google.com και πατάμε OK. Βλέπουμε εδώ πέρα δημιουργήθηκε η εγγραφή που θέλαμε. Μπορούμε να διαχειριστούμε τις εγγραφές που κάνουμε και να τις οργανώσουμε σε ομάδες. Εδώ αριστερά βλέπουμε τις ομάδες οι οποίες υπάρχουν από αρχικά και μπορούμε πολύ απλά, για παράδειγμα την εγγραφή που δημιουργήσαμε με το email, να τη βάλουμε στην ομάδα email, σέρνοντας και αφήνοντας επάνω στην αντίστοιχη ομάδα. Ενώ τα παραδείγματα, για παράδειγμα, που υπήρχαν πριν, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια νέα ομάδα, δεξί κλικ στην αριστερή περιοχή του παραθύρου, προσθήκη ομάδας, μπορούμε να την ονομάσουμε examples. OK. Και να σύρουμε πάνω σε αυτή την ομάδα τα παραδείγματα που υπήρχαν αρχικά. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να οργανώσουμε όλους τους κωδικούς μας. Πριν κλείσουμε την εφαρμογή, πατάμε αποθήκευση, το τρίτο εικονίδιο στη γραμμή εργαλείων και κλείνουμε. Έστω τώρα ότι θέλουμε να μπούμε στο email μας και χρειαζόμαστε τον κωδικό που έχουμε καταχωρήσει στη βάση. Ανοίγουμε το πρόγραμμα KeePass 2. Μας ζητάει το κύριο συνθηματικό, είναι ο βασικός κωδικός που δώσαμε στην αρχή για όλη τη βάση με τους κωδικούς. Πατάμε και τις τρεις τελίτσες για να βλέπουμε τι πληκτρολογούμε. Είναι ο κωδικός D1 παπάκι NOM1 παύλα A κεφαλαίο SF
παπάκι L ή παπάκι 1 παπάκι S και OK. Ωραία. Ο κωδικός που θέλουμε είναι στην ομάδα email. Επιλέγουμε email και στη συνέχεια κάνουμε δεξί κλικ πάνω στην εγγραφή που έχουμε καταχωρήσει. Μπορούμε να πάμε στην επιλογή δικτυακή τοποθεσία URL και άνοιγμα με Firefox. Με αυτόν τον τρόπο θα ανοίξει απευθείας στη σελίδα το email μας που καταχωρήσαμε πριν, το URL που δώσαμε. Ωραία. Πατάμε εδώ πέρα είσοδο στην υπηρεσία αυτή. Τώρα επιστρέφουμε πάλι στο KeePass 2 και ας δούμε μία από τις δυνατότητες του προγράμματος που είναι πολύ χρήσιμη. Μπορούμε πολύ απλά να επιλέξουμε το όνομα του χρήστη, να σύρουμε και να το αφήσουμε στο αντίστοιχο πεδίο στην ιστοσελίδα και να κάνουμε ακριβώς το ίδιο με το συνθηματικό, χωρίς να χρειαστεί καν να το πληκτρολογήσουμε. Και είσοδος. Βλέπουμε ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε πολύ εύκολα να χρησιμοποιήσουμε τους κωδικούς που έχουμε αποθηκεύσει στο πρόγραμμα KeePass 2. Αντίστοιχα μπορούμε να διαχειριστούμε εύκολα και με ασφάλεια κάθε άλλο κωδικό που χρησιμοποιούμε.